Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι, είστε στη Δέλτα Τηλεόραση και στις αυτοδιοικητικές εκλογές 2023. Έχουμε μπει στην τελική ευθεία, έχουν απομείνει πάρα πολύ λίγες ώρες για την κάλπη της Κυριακής και έχουν στηνέψει πια τα περιθώρια. Τις αποφάσεις σας όλοι θα έπρεπε να τις έχετε ήδη πάρει για να ξέρετε την ώρα που θα φτάσετε στην κάλπη ποιον θα ψηφίσετε, ποιους θα επιλέξετε και σίγουρα όχι με γνώμονα τις υποχρεώσεις. Λοιπόν, έχουμε τη χαρά και τη τιμή να φιλοξενούμε εδώ στη Δέλτα Τηλεόραση τον Δήμαρχο της Αλεξανδρούπολης, τον κύριο Γιάννη Τζαμπούκη, και εκ νέου υποψήφιο. Καλησπέρα. Καλησπέρα, ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση, για τη φιλοξενία και δική μου η χαρά και τιμή, έτσι. Εμείς ευχαριστούμε και εγώ ευχαριστώ ιδιαίτερα. Είναι η πρώτη μας φορά παραδόξως που τα λέμε Είναι η πρώτη μας τηλεοπτικά. συνέντευξη διαζώσης τηλεοπτικά. Ναι, έτσι. Λοιπόν, και επικεφαλής της παράταξης Δήμος για όλους, πρώτα εσύ. Δεν ξέρω αν συμφωνείτε να μην του πάμε έτσι αυτό το καθιερωμένο, το αυτοδιοικητικό, το πολιτικό που πολλοί ακούν αλλά λίγοι καταλαβαίνουν. Έτσι και λέμε, ο μαραθώνιος είναι προς το τέλος, τελικό έτσι είναι. sprint είναι. Έτσι είναι. Λοιπόν, ολοκληρώθηκε μία τετραετία, καλά όχι ακόμα, στις 30 Δεκεμβρίου, αλλά ένα μεγάλο μέρος της λοιπόν έχει φτάσει στο τέλος της και ήταν μία τετραετία που τα είχε όλα. Εσάς για πρώτη φορά δήμαρχο και μέσα από πάρα πολλές δυσκολίες, και το λέω καθαρά αντικειμενικά, φτάσαμε στο σήμερα. Πώς ήταν αυτή η τετραετία για τον Γιάννη Τζαμπούκη? Εντάξει, όπως το είπατε, μία δύσκολη τετραετία, ειδικά στην αρχή της. Ήμουν ένα καινούριο πρόσωπο, φρέσκος πρόσωπο, νέος δήμαρχος, με την όποια εμπειρία να μην είναι από την αυτοδιοίκηση, να είναι από τη συνδικαλιστική και από την επαγγελματική μου ιδιότητα, με αμφισβήτηση ήδη από την αρχή, από το ξεκίνημα. Να θυμίσω ότι πριν καν γίνει ορκομοσία είχαμε δικαστήρια. Το πρώτο εδώ στην Αλεξανδρούπολη, στο Τριμελές, αμφισβητήθηκε η νομιμότητα της εκλογής μου. Είχαμε ορκομοσία 2 Σεπτεμβρίου, το θυμάμαι, χαραγμένο στη μνήμη. Το μισό συμβούλιο δεν χαιρέτησε το υπόλοιπο μισό. Μετά ξεκινήσαμε, βγήκε απόφαση, κέρδισα, καθιερώθηκα προσωρινά δήμαρχος. Υπήρξε προσφυγή από τον κύριο Λαμπάκη στο Συμβούλιο της Επικρατείας, ξανά δικαστήρια από την αρχή. Αυτό ήταν κάπου τον Νοέμβριο περίπου του 2019. Και μέχρι να συστηθούμε, έτσι να γνωρίσουμε τα πρόσωπα, τις καταστάσεις, την ανθρωπογεωγραφία εσωτερικά κυρίως του Δήμου, διοικητικά εννοώ. Έχουμε τη μεταναστευτική κρίση. Ήταν κάπου στο Φλεβάρι του 20. Ακριβώς. Μεταναστευτική κρίση. Χτυπάει την πόρτα μας ο COVID. Δεν ξέραμε ακόμα τι είναι. Ταυτόχρονα, μέσα στον ίδιο μήνα. Και εκείνη την περίοδο βγαίνει και η απόφαση του Συμβουλίου της Επικρατείας που επικυρώνει πλέον αμετάκλητα ως Δήμαρχο της Αλεξανδρούπολης. Και ουσιαστικά από τότε ξεκινάει η αυτοδιοικητική μου καριέρα, να μου επιτραπεί η έκφραση, αλλά με μια κατάσταση όχι διοίκησης, περισσότερο διαχείρισης, γιατί έχουμε COVID. Και ήταν ένας COVID εκείνη τη χρονική περίοδο που λες, τώρα είναι πρώτες 10 μέρες, τώρα 15 πάμε για άλλο 15 τελειώνουμε και ξανά από την αρχή. Και αυτό το πράγμα, αυτή η υγειονομική κατάσταση κράτησε περίπου για 2-2,5 χρόνια. Οπότε λαμβάνεστε μέσα σε όλη αυτή την. Καλά, κόστησε σε ολόκληρο τον πλανήτη. Όλο αυτό το χρονικό διάστημα. Δεν είναι πρωτόγνωρο Αλεξανδρούπολη, αλλά φανταστείτε τώρα εμείς που έχουμε να κάνουμε διοίκηση, καινούργια πρόσωπα όλα, μόλις 10 στο σύνολο με το εκλογικό σύστημα που υπήρχε και με έλλειψη αριθμητικής αυτοδυναμίας. Το λέμε συνεχώς. Ξεκινήσαμε με 10 στους 41, με το παλιό εκλογικό σύστημα, γίναμε 13, 14, 17. Ο πολυπόθητος αριθμός είναι το 21 και αντιλαμβάνεστε, όλοι ήταν σχεδόν απέναντί μας με πολύ μεγάλη δυσκολία και το να γνωριστούμε και το να αποφασίζουμε. Οπότε το πρώτο μισό της θητείας έφυγε με διαχείριση κυρίως υγειονομικής κρίσης. Το δεύτερο είχε πλέον το σχεδιασμό και τη ρευστοποίηση των θέλων μας και των υποσχέσεων που είχαμε προεκλογικά, ή αν θέλετε, των μικρών οραμάτων ή των μεγάλων ονείρων που είχαμε στον τόπο μας. Σχεδιάσαμε, ανοίξανε χρηματοδοτικά εργαλεία, είχαμε τη σωστή πληροφόρηση, οπότε φτιάξαμε τις ομάδες που εργάστηκαν πάνω στους στόχους αυτούς. Όταν άνοιγαν τα εργαλεία, κατευθείαν καταθέταμε φακέλους, όριμες προτάσεις και γι' αυτό αξιολογήθηκαν σχεδόν όλες και περάσαμε σχεδόν ό,τι είχαμε ονειρευτεί για αυτή την πρώτη θητεία. Και ΑΤΑΦ 06 Αντώνης Τρίτης στο πρόγραμμα και ψηφιακός μετασχηματισμός και Ταμείο Ανάκαμψης και ΕΣΠΑ και Leader. Γενικά μια σειρά από πολλά εργαλεία, γιατί εκεί είναι, αν θέλετε, και το μυστικό, να είσαι έτοιμος, να έχεις σωστή πληροφορία όταν ανοίγουν τα χρηματοδοτικά εργαλεία, να υποβάλεις προτάσεις που αφορούν την τοπική σου κοινωνία. Και εφικτές προτάσεις, φυσικά. Ρεαλιστικές. Να μην πετάμε στα σύννεφα. Ένας καλός φίλος λέει ότι η πολιτική είναι η τέχνη του εφικτού. Επομένως, νομίζω ότι αυτό θέλει και ο κόσμος πια, ο πολίτης, που
έρχεται πια το 2023 να είναι πιο διαβασμένος από παλαιότερα. Πιο ενημερωμένος ο πολίτης, με απαιτήσεις και με ένα θερμόμετρο ικανοποίησης που ανεβοκατεβαίνει. Βαρύς είναι ο καιρός, βαρύ είναι το κλίμα, δύσκολο. Είχαμε έναν χρόνο με τραγωδία στα Τέμπη, εθνικά να ξεκινήσω. Είχαμε με 2 απανωτές εκλογικές διαμάχες. Είχαμε φωτιές, πλημμύρες. Είναι κουρασμένος. Ο κόσμος εδώ είμαστε κουρασμένοι. Εμείς δεν θα είναι ο κόσμος. Και θεωρώ ότι θέλει και μια διαχείριση συναισθηματική με την έννοια περισσότερο της ενσυναίσθησης, να μπορείς να μπεις στη θέση του, να το καταλάβεις, να κατεβείς έτσι σε πολλές κλίμακες προκειμένου. Ή να ανεβείς, άμα χρειαστεί. Ναι, ο ένας δίπλα στον άλλον, να πάμε όλοι μαζί. Αυτό το μαζί, αυτό το εμείς. Ναι, το λέμε πολλές φορές πάνω στη ρίση του λόγου το μαζί, αλλά ουσιαστικά εκεί βρίσκεται η όλη πεμπτουσία αυτής της συνύπαρξης. Θα άλλαζε κάτι ο Γιάννης Ζαμπούκης αν γυρνούσε 4 χρόνια πριν? Σε σχέση με το να κατέβαινε υποψήφιος. Όχι. Πες την πορεία αυτών των 4 χρόνων. Είναι αυτό που νομίζω ότι διορθώνω. Δηλαδή, κάνοντας έτσι την αυτοκριτική σας αυτή την τετραετία, θα αλλάζατε κάτι ή θα συνεχίζατε το ίδιο? Είναι αυτό που πιστεύω ότι θα διορθώσω τώρα στην επόμενη πενταετία. Το 19, όταν ξεκίνησα, είχα κάνει ένα γενικό προσκλητήριο. Είχα πει ποιες είναι οι αρχές, ποια είναι τα πιστεύω μου, η νοοτροπία μου, ο τρόπος σκέψης και ποια είναι τα θέλω μου που ονειρευόμουν για την Αλεξανδρούπολη. Οπότε προσκάλεσα κόσμο, όποιος εμπνέεται από αυτά, όποιος συμπορεύεται μαζί μου, να με ακολουθήσει. Δεν υπήρχε και χρόνος, δεν υπήρχε ποιοτικός, να πω την αλήθεια, χρόνος να γνωριστούμε καλύτερα. Τώρα είχα μπροστά μου 4 χρόνια, οπότε έχω και μια ψηλοπερηφάνεια για το ψηφοδέλτιο, για τους ανθρώπους που εκτίθενται μαζί μου στην υπόλοιπη κοινωνία. Είναι και προσωπικές επιλογές, αλλά και ανθρώπους που έχω εμπνεύσει και θέλουν να το πάμε μαζί. Και γι' αυτό λέω, το έχω πει και αρκετές φορές, δεν μου συγχωρείτε πλέον και στον εαυτό μου πρωτίστως λάθος, αλλά θεωρώ και από την ίδια την κοινωνία. Οπότε ευελπιστώ οι καινούργοι συνοδοιπόροι, προφανώς θα υπάρχουν και από τους παλιούς, να είναι πραγματικά αυτοί που όλοι μαζί, με τις 2 αρετές που θεωρώ ότι είναι τα βασικότατα χαρακτηριστικά που πρέπει να έχουν υποψήφοι, και οι έντιμοι, αλλά και οι ικανοί, να πάμε μπροστά, να πάμε την Αλεξανδρούπολη πιο μακριά. Τώρα δεν θα συγχωρούνται και λάθη και από το νέο νομοσχέδιο πια που πέρασε. Καθίστε να το δούμε να περάσει επισήμως και να εφαρμοστεί επίσης. Θέλω να πω ότι θα είναι αυστηρό το πλαίσιο. Αφενός θα βοηθά πολύ τον εκάστοτε αυριανό δήμαρχο και θα είναι ένας μικρός πια πρωθυπουργός. Πόλεις κράτη είναι οι δήμοι και ειδικά ένας δήμος σαν το δικό μας που ξεπερνάει τις 100.000 των κατοίκων και απλώνεται, γιγαντώνεται και ανεξέλεγκτα αν θέλετε. Πραγματικά θα είναι μια πόλη κράτους. Ήδη είμαστε Μητρόπολη της ευρύτερης περιοχής του Εύρου και τυπικά και ουσιαστικά. Νομίζω ότι σιγά σιγά γινόμαστε, μάλλον εγκαθιστάμεθα στο μυαλό συνειδητά του κάθε Έλληνα ότι γίνεται και μια Μητρόπολη της περιφέρειας. Είμαστε πληθυσμιακά ο μεγαλύτερος δήμος, είμαστε σε έκταση ο μεγαλύτερος δήμος, οπότε σε όλη την περιφέρεια Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης όλα τα φώτα συγκεντρώνονται εδώ. Είναι όλη αυτή η προοπτική που έχουμε αναλύσει σε πολλές συζητήσεις και παρουσιάσεις, λίγο το LNG, λίγο το αεροδρόμιο, λίγο όλες οι ιδιωτικές και δημόσιες επενδύσεις γύρω από το αεροδρόμιο, που μας δρομολόγησαν μια σειρά από έργα και ιδιωτικά και δημόσια, όπως σας είπα. Όλη αυτή η περιάζουσα ατμόσφαιρα ότι η Αλεξανδρούπολη πια είναι σημείο αναφοράς, είναι στο επίκεντρο του ενδιαφέροντος με τα γεωπολιτικά χαρακτηριστικά. Ταξιδεύετε και εσείς πολύ άλλωστε. Δεν νομίζω να έχετε βρεθεί σε κάποια ξένη χώρα να πείτε Αλεξανδρούπολη και να μην ξέρουν πια που είναι η Αλεξανδρούπολη. Να σας πω ότι η στατιστική στην Google αναφέρει ότι περίπου στις ΗΠΑ και μόνο υπήρχε μια αύξηση του 22% στις αναζητήσεις γύρω από την Αλεξανδρούπολη. Αντιλαμβάνεστε ότι όσο στο Κογκρέσο, όσο και από την άλλη πλευρά, έξω από τη Βαλκανική, εδώ στην Ευρωπαϊκή Τουρκία, οι αναφορές για την πόλη μας είναι συχνότατες. Τα Δαρδανέλια της Στεριάς είναι ένας πολύ όμορφος χαρακτηρισμός που αποδίδει πραγματικά αυτή τη νέα γεωπολιτική και οικονομική προοπτική που έχει η περιοχή. Μια παύση, μια κοιλιά διαφαίνεται ότι γίνεται με τις φωτιές του Αυγούστου, που ευτυχώς, κυρία Καλεντερίδου, γλιτώσαμε τα χειρότερα επειδή είδαμε τι ακολούθησε με τις πλημμύρες στην Θεσσαλία και στην Μαγνησία. Και εφόσον λέτε θα πάμε εκεί, νομίζω ότι από εδώ και πέρα η επόμενη σελίδα μετά τις φωτιές είναι η ασφάλεια που πρέπει να παρέχουμε, η ασφάλεια που πρέπει να νιώθουν οι πολίτες για την επόμενη μέρα μετά τις πύρινες καταστροφές του Αυγούστου του 2023. 16.000 πολίτες μεταφέρθηκαν με ασφάλεια σε διάφορα σημεία του Δήμου Αλεξανδρούπολης, προκειμένου να φύγουν γρήγορα
Θεωρώ ότι ήταν η πιο δύσκολη στιγμή διαχείρισης που έχω, όχι στην αυτοδιοίκηση, νομίζω και στη ζωή μου. Ήταν πάρα πολύ μεγάλη η ευθύνη και το βάρος να πρέπει να πάρεις απόφαση καταρχήν, γιατί ξέρετε η απόφαση είναι του Δημάρχου, οι εισηγήσεις και το επιχειρήν απλά είναι της πυροσβεστικής. Να πάρεις την απόφαση και να πεις με τα κοινό ανθρώπους. Τους ζητώ να φύγουν από τα σπίτια τους, να αφήσουν εκτάκτως, απροειδοποίητα, ό,τι έχουν σαν βιώσει συγκεντρώσει μέσα στους τοίχους των σπιτιών τους. Και να πρέπει να μετακινήσεις... Ένα ταξίδι πας και δεν ξέρεις τι να πάρεις και κουβαλάς πόσες βαλίτσες. Νυχτιάτικα, ξημέρωμα, μέσα στον ύπνο τους. Ηλικιωμένους, μωρά, παιδιά, οτιδήποτε, κατάκι τους. Και τι δεν αντιμετωπίσατε. Λέτε κατάκι τους. Τα λέω γιατί ήμασταν εκεί κι εμείς. Δηλαδή, ζούσαμε λεπτό προς λεπτό όλων αυτών των εφιάλτων. Αυτό είναι η πρώτη γραμμή. Αυτό είναι το μέτωπο το οποίο ήμασταν πραγματικά όλοι μαζί. Δεν ξεχάσω, είμαι στο Ιωακίμιο γυροκομείο. Αδειάζουμε με τους υπόλοιπους, με τα χέρια μας κυριολεκτικά, τους ηλικιωμένους, ότι πάμε με τα δικά μας τα λεωφορεία, τους μεταφέρουμε σε 2 σημεία που είχαμε αποφασίσει. Ανοίξαμε το παλιό γυροκομείο στο κέντρο της πόλης. Ανοίξαμε και μια πολύ μεγάλη εκκλησία με κλιματισμό μέσα, προκειμένου να μην αναπνέουν τον καπνό κτλ. Και καθόμουν πάνω και έβλεπα κάποια στιγμή, ήταν η διπλή γραμμή της κυκλοφορίας. Το ένα ρεύμα είχε μετατραπεί ήδη σε διπλό και ερχόταν οι 12.000 από την περιοχή της Μάκρης και του Δικέλων σε η μία γραμμή με διπλή κατεύθυνση προς την Αλεξανδρούπολη. Όλοι αυτοί οι άνθρωποι έπρεπε να πάνε με τάξη, που πηγαίναν με τάξη, να πάνε με ασφάλεια. Καταργήσαμε φανάρια, παντού υπήρχαν δίκυκλοι, μοτοσυκλετιστές, να έχουν μια συγκεκριμένη πορεία. Ανοίξαμε γυμναστήρια, κλειστούς χώρους. Ανοίξαμε σχολεία, κλειστούς χώρους με πάρκινγκ διαθέσιμα απ' έξω. Ανοίξαμε ταβέρνες, το χάραμα, δηλαδή με μεγάλους χώρους κυρίως παρκαρίσματος, ώστε να παρκάρουν τα αυτοκίνητά τους και μετά να υπάρχουν κλειστοί χώροι που μπορούν να αναπαυθούν για λίγες ώρες, να τους παρέσχουμε τις πρώτες βοήθειες, να τους παρέσχουμε το πρώτο, αν θέλετε, πρωινό της ημέρας, έτσι, καθώς ανάλογα με την εξέλιξη που θα έχει το πυρηνικό φαινόμενο. Και έλεγα τώρα, λέω, και κυρίως να προσφέρετε ηρεμία. Αυτό γιατί συμβαίνει τώρα στην πόλη μας. Πώς γίνεται, τι μπορούσαμε να κάνουμε καλύτερο από αυτό που βλέπαμε μπροστά μας. Διότι χρειάστηκε μετά να ανοίξουμε τον κόμβο των Δικέλων. Πολύ μεγάλη απόφαση επίσης. Να διοχετεύσουμε κυκλοφοριακή κυρίως κίνηση προς την Κομοτηνή. Να παίρνω τον δήμαρχο της Κομοτηνής 4 παρά, να μην σηκώνω τηλέφωνο, να ψάχνω μέσω ενός συγγενικού του προσώπου, να μιλήσω γιατί έπρεπε κάποιος να τους υποδεχθεί. Εκεί ήταν η ασφάλεια, στον τελικό προορισμό, στον τελικό στόχο να φτάσουν στην πλατεία της Κομοτηνής, να είναι καταρχήν ασφαλείς, να μπορούν να επικοινωνήσουν με τους δικούς τους ανθρώπους που μείνανε πιθανότατα στην υπόλοιπη Αλεξανδρούπολη και που και πέρα να πάνε σε έναν κλειστό χώρο, με ένα πρώτο ράντζο, με ένα πρώτο πρόγευμα, με ένα πρωινό, με πρώτες βοήθειες. Αυτό άλλο που πρέπει να έχει ένα πακέτο φροντίδας που και φαντάζομαι και ο Δήμος Κομοτηνής που ανταπεξήλθε άριστα, δεν είχε ίσως την ετοιμότητα εκείνης της στιγμής να το παρέχει έτσι όπως έπρεπε. Γενικότερα μια πολύ δύσκολη κατάσταση, δυσκολότερη όπως σας είπα. Εγώ νομίζω ότι ειδικότερα σε εκείνες τις ημέρες γίναμε κυριολεκτικά όλοι ένα. Δεν υπήρχε δήμαρχος, αντιδήμαρχος. Δηλαδή, μέχρι και ο ίδιος ο Πρωθυπουργός να ερχόταν, θα ριχνόταν και αυτό στη μάχη όπως. Γίναμε όντως πραγματικά ένα, αλλά όταν έρχεται η ώρα της απόδοσης ευθυνών, εκεί ξαφνικά είναι που γινόμαστε πάρα πολλά κομμάτια. Το λέω γιατί επειδή γλιτώσαμε τα χειρότερα, έχει πάρα πολύ μεγάλη σημασία. Βλέπετε τώρα εκεί στη Μαγνησία, στη Λάρισα, τι ακολουθεί την επόμενη μέρα όταν φεύγουν τα νερά και μένει πίσω η λάσπη και πώς αναζητούνται ευθύνες τόσο διαδικτυακά όσο πραγματικά. Και πραγματικά πιστεύω και νομικά, δικαστικά δηλαδή. Έγινε μάθημα αυτό το 17ημερο? Έγινε μάθημα. Έγινε μεγάλο μάθημα με την έννοια ότι όλη η οργάνωση που είχε προηγηθεί τα προηγούμενα χρόνια απέδωσε και πραγματικά η ιδιαίτερη πίεση που ασκήθηκε στα μέλη της πολιτικής προστασίας στην ομάδα αυτή φάνηκε ότι ήταν αποτελεσματική και ότι άξιζε εκεί η κουβέντα παραπάνω. Ξέρετε, είχαμε εξαιρετική συνεργασία με τους περισσότερους των προέδρων. Γνωρίζανε ανα πάσα στιγμή όταν αποφασίζαμε να παίρνουμε τις αποφάσεις και είχαμε δουλέψει πάρα πολύ σε αυτές τις λεπτομέρειες τα προηγούμενα χρόνια. Που υπάρχει άνθρωπος που έχει την ανάγκη μας. Είτε ήταν κατάκητος, είτε ήταν ένας που δεν είχε υποστηρικτικό περιβάλλον, ήταν μοναχικός, είτε είχε θέματα με διαβήτη, με ινσουλίνη που έπρεπε να κάνει ή με αιμοκάθαρση, είτε υπήρχε αμαξίδιο που θα έπρεπε να μετακινηθεί με τη βοήθεια και άλλων, είτε υπήρχε πρόβλημα ψυχιατρικό, ψυχολογικό που δεν αντιλαμβανόταν την επικινδυνότητα της στιγμής και δεν μπορούσε να πάρει απόφαση για τον εαυτό του. Εκεί, με τους προέδρους, γνωρίζαμε τον καθένα, γνωρίζαμε πού πρέπει να το μετακινήσουμε, σε πιο φιλικό ή σε συγκεκριμένο συγγενικό πρόσωπο. Θα έπρεπε να τον, όχι απλά να τον μετακινήσουμε, να τον παραδώσουμε
γιατί είχαμε την ευθύνη και απέναντι στο υποστηρικτικό περιβάλλον. Και φυσικά όλα τα υπόλοιπα που πρέπει να έχει πολιτική προστασία, σιρήνες, SMS, προειδοποιήσεις, προγεύματα, μετά τα γεύματα επίσης φιλοξενία, με κατασκηνώσεις που εκενώσαμε. Είχαμε ευτυχώς περάσει, εγώ αυτοπροσώπως πήγα 2 Κυριακές και επισκέφθηκα όλες τις κατασκηνώσεις που λειτουργούσαν στην ευρύτερη περιοχή εκεί των Δικέλων και της Μάκρης, μία προς μία. Είδαμε τα μέτρα ασφάλειας, πυρασφάλισης, εξόδους προς τη θάλασσα και μια και λέω θάλασσα. Είχαμε για πρώτη φορά εκενώσεις από την πλευρά της θάλασσας. 61 ανθρώπους, μου είχε αποτυπωθεί ο αριθμός, και 19 ζώα συντροφιάς από 3 σημεία αναφοράς συγκέντρωσης, αντίστοιχα μέσω της βάρκας, και την πολύ καλή συνεργασία που είχαμε με το λιμεναρχείο. Γίνηκαν πολλές αναμνήσεις. Ποια ήταν η πιο συγκλονιστική στιγμή που θα μείνει για πάντα στο μυαλό του Γιάννη Ζαμπούκη? Με το γυροκομείο ήταν μια πολύ μεγάλη σπουδαία στιγμή. Ήταν σαν να έβλεπα τους γονείς μου να μεταφέρω εκείνη την ώρα που είχαν πραγματικά ανάγκη και ήταν αβοήθητοι, και το έβλεπα σε κάθε. Δηλαδή μεταφέραμε έναν. Ο επόμενος ήταν ένας δικός μου γονέας, ο καθένας έτσι που έπιανα στα χέρια μου. Και ο Άβαντας, νομίζω ήταν επίσης συγκλονιστικό αυτό το συναίσθημα. Γύρισα, είδα τη φωτιά πίσω από τον Άγιο Χαράλαμπο εκεί την εκκλησία. Λέω ότι δεν θα το ξαναδείς ποτέ, Ζαμπούκη, το χωριό έτσι. Και έφυγα και δεν ξαναγύρισα. Ήμουν σχεδόν ο τελευταίος που έφυγε από την πλατεία εκεί, αφού είχαμε μεταφέρει και μια κυρία που ενώ είχαμε βάλει SMS, σιρήνες, ζητάδες, τα πάντα ως μέσα επικοινωνίας, όταν πραγματικά αισθάνθηκε ότι καιγόταν η αυλή της, ήρθε και μας είπε: έχω έναν παππού μέσα στο σπίτι, όπου να πάνε τα παλικάρια του χωριού να το μεταφέρουν στα 4. Ένας κύριος, ένας παππούς πραγματικά που δεν άκουγε, πρέπει να ήταν σε κάποιο καθεστώς άνοιας, δεν αντιλαμβανόταν τι είναι. Να το μεταφέρουμε, να έχουμε ξεμείνει από αυτοκίνητα, να χρησιμοποιήσουμε ένα αγροτικό, να το βάλουμε στο πίσω κάθισμα αφού το αδειάσουμε. Να επικοινωνήσω εγώ με το ΕΚΑΒ, να δώσω 2 χαρακτηριστικά του αυτοκινήτου για να σταματήσουν στη διαδρομή, να μεταφερθούν με ασφάλεια στο επόμενο στάδιο φιλοξενίας. Είναι αυτά στιγμές που σου μένουν και νομίζω θα είναι χαραγμένες για πάρα πολλά χρόνια. Τώρα πώς νιώθει ο Γιάννης Ζαμπούκης όταν μεταφέρεται από τη μία άκρη του Δήμου του στην άλλη και αντικρίζει όλο αυτό το θλιβερό τοπίο, γιατί δεν είμαστε και μαθημένοι σε αυτό το τοπίο, σε αυτό το γκρι? Μακάρι να γίνει γκρι. Μαύρο είναι ακόμη. Πήγα προχθές στην Κύρκη να εγκαινιάσουμε το σχολείο που παραδώσαμε στην τοπική κοινότητα εκεί, ανακαινισμένος χώρος πολιτισμού και αφιτηρία για τους επισκέπτες και όχι μόνο. Και ευτυχώς που πήγαμε νύχτα. Αυτό τους είπα. Λέω ευτυχώς που στη διαδρομή έχω μείνει με την ανάμνηση της πολύ παλιάς καλής Κύρκης. Και στο πήγαινε και στο έλα, η μόνη σκέψη ήταν ευχάριστη αυτή της γιορτής και όλης αυτής της πολύ όμορφης φιλοξενίας εκεί από τον τοπικό πολιτιστικό σύλλογο. Μακάρι να γίνει γκρι το επόμενο στάδιο και να γίνει πολύ σύντομα πράσινο. Εδώ είναι η επόμενη σελίδα που σας είπα πρέπει να γυρίσουμε, διότι πλημμύρες ακόμη δεν κριθήκαμε, δεν ήρθε η ώρα. Έχουμε όμως την πολύ κακή ανάμνηση από τις πλημμύρες του 2021. Νομίζω ότι έχουμε βάλει μυαλό από εκεί. Ξεκινήσαμε, αφού εξαντλήσαμε την υπομονή μας με την περιφέρεια, πήραμε από εκεί τη μεγάλη μελέτη να την κάνουμε πλέον εμείς. Ενδιάμεσα η αρμοδιότητα μας δόθηκε, συνεχίζουμε και με τις υπόλοιπες μελέτες. Ξέρετε, όλη αυτή η κορυφογραμμή που λείπει τώρα πια το πράσινο και το δάσος που πρέπει να κρατήσει τα νερά της βροχής μας δίνει πάρα πολλές δύσκολες λεκάνες απορροής. Έχουμε το ρέμα στα Δίκελα, σε επικινδυνότητα, το ρέμα του Βανικιώτη, της Μαΐστρου επίσης, της Ονομού, που το επισημαίνω ένα σκεπασμένο ρέμα, του Λουτρού που μας έδωσε επίσης περιστατικό και το 2021. Έχουμε το ρέμα της Μανθίας, γιατί και προς τα εκεί κινήθηκε η φωτιά και δημιουργεί καινούργιες λεκάνες απορροής. Και όλες αυτές θα πρέπει να μελετηθούν, να έχουμε συγκεκριμένες υδραυλικές μελέτες που να αποτυπώνουν πού θα συγκεντρώνονται όλα αυτά τα βρόχινα νερά και αυτά με τη σειρά τους, είτε τεχνητά είτε με άλλες φυσικές διεξόδους, θα πρέπει να τα διοχετεύσουμε προς τη θάλασσα. Αυτό είναι ένα πολύ μεγάλο κομμάτι. Πρέπει να το προλάβουμε, πρέπει να κάνουμε υπομονή και εμείς και ο κόσμος. Θα έρθουν οι βροχές που θα μας ταλαιπωρήσουν και θα φτάσουν να δοκιμάσουν τις σχέσεις τοπικής αυτοδιοίκησης και κοινωνίας. Αλλά νομίζω ότι όλοι αντιλαμβάνονται ότι η Αλεξανδρούπολη αυτή τη στιγμή έχει τις υποδομές δεκαετίας του 1950 και του 1960, τότε που φτιαχνόντουσαν τα πρώτα ρέματα και οι κήτες και όλα αυτά τα σχετικά. Και τα οποία θα πρέπει αυτά να τα βελτιώσουμε ή να φτιάξουμε καινούργια από την αρχή. Εκείνη η υπομονή. Και όχι μόνο η υπομονή, θα πρέπει να δείξουν και κατανόηση οι δημότες πια. Γιατί, για παράδειγμα, ξαναεπιστρέφω στις φωτιές, βρισκόμασταν στον κόμβο της Μάκρης 3 μέρες. Με τις ώρες.
υπήρχε κίνδυνος η φωτιά όντως να περάσει το δρόμο και να κατέβει προς τον Ελαιώνα. Μεγάλο στοίχημα και αυτό. Τι θα γινόταν αν υπήρχαν άνθρωποι, δεν υπήρχε το 112, δεν υπήρχατε εσείς, δεν υπήρχαμε όλοι εμείς που ήμασταν εκεί, θα ήταν ένα μάτι. Είναι αυτό που λένε όλοι με το δυσύλλαβο. Δηλαδή, θα πρέπει να δημιουργηθούν δρόμοι που να μπορεί εύκολα να περάσει ένα πυροσβεστικό, ένα ασθενοφόρο. Είναι και για μένα ένα στοίχημα, το προσπάθησα. Δηλαδή, θα πρέπει και οι δημότες πια να παραχωρήσουν λίγα μέτρα από το οικόπεδό τους για να χτίσουμε με ασφάλεια πια. Το προσπάθησα ένα καλοκαίρι όπου μαζέψαμε τους κατοίκους. Είχαμε ένα πύρινο φαινόμενο πάλι στην περιοχή, κάπου εκεί στα Λουτρά, πάλι πάνω στην κορυφή γραμμή προς την Ήψα. Πήγα, μίλησα στους ανθρώπους, είχα μαζί μου και την πυροσβεστική και την αστυνομία, έδειξαν κατανόηση. Όμως την ώρα της οργάνωσης αυτού του κατανοητικού κλίματος που υπήρχε, όλοι θέλανε ένα σμπρόξιμο. Νομίζω τώρα, και αυτό είναι και το στοίχημα το προσωπικό μου, ότι το επόμενο χρονικό διάστημα, ειδικά αυτές οι δύο περιοχές που αναφέρετε, κυρίως της περιοχής του Αγίου Γεωργίου, θα πρέπει ξανά μια μεγάλη συγκέντρωση, να τα βάλουμε κάτω και να πούμε ότι για να γλιτώσουμε τα χειρότερα και να μην γίνουμε μάτι, ότι όλοι θα πρέπει να παραχωρήσουμε από 1 έως 2 μέτρα, ο καθένας από την ιδιοκτησία του, προκειμένου να γίνει η αντίστοιχη διαπλάτηση και τουλάχιστον να λέμε ότι με ασφάλεια θα μπορούν να κινούνται και οχήματα και πυροσβεστικά και γενικά οτιδήποτε χρειάζεται. Δηλαδή, πλέον όλη αυτή η περιπέτεια πρέπει να γίνει μάθημα στην πράξη. Έτσι. Και όλοι να βάλουμε το λιθαράκι μας ο καθένας ξεχωριστά. Τώρα, πολλής λόγος για τις εκλογές, πολλής κόσμος μπερδεμένος, πολύ μεγάλα τα ψηφοδέλτια. Μιλάμε για 87 εκατοστά, ψηφοδέλτια, οι παρατάξεις στην πλειοψηφία τους. Όλοι έχουμε ένα συγγενή, ένα ξάδερφο, ένα κουμπάρο, έναν ανιψιό που θέλουμε να υποστηρίξουμε. Ωστόσο, λίγοι είναι οι δημότες που θα ψηφίσουν την πρώτη Κυριακή, δεν θα καταλάβουν ότι ψηφίζουν για δήμαρχο την πρώτη Κυριακή και αυτό είναι μεγάλη αλήθεια. Φταίμε εμείς που το έχουμε αφήσει να περάσει έτσι. Και την πρώτη Κυριακή ψηφίζουμε για να βγούμε από τις υποχρεώσεις. Εγώ, κύριε Καλυτερού, νομίζω ότι ο κόσμος έχει ήδη αποφασίσει. Και έχει αποφασίσει εδώ και αρκετό καιρό. Και το λέω με την πεποίθηση του ότι όλες οι υποψηφιότητες για το Δήμο της Αλεξανδρούπολης για την επόμενη πενταετία είναι γνωστές. Όλοι γνωριζόμαστε, κανένας δεν είναι καινούριο πρόσωπο, κανένας δεν έχει αυτή τη φρασκαδούρα στην πολιτική της αυτοδιοίκησης. Γνωριζόμαστε, συγκρινόμαστε, υπάρχουν κριτήρια μεταξύ όλων. Όχι, όλοι έχουν αφήσει το αποτύπωμα στην τοπική κοινωνία και οικονομία, άλλοι από τις θέσεις που διορίστηκαν για να υπηρετήσουν, άλλοι από τις θέσεις που εκλέχθηκαν για να υπηρετήσουν. Οπότε νομίζω ότι λίγο πολύ υπάρχει ολοκληρωμένη πεποίθηση, κρίση στην τοπική κοινωνία. Ίσως έχουν μείνει η αναποφάσιση, το αν πρέπει να ψηφίσουν τον κουμπάρο συγγενή στη μία παράταξη ή τον πολύ καλό συνάδελφο και ταυτόχρονα άξιο υποψήφιο δημοτικό σύμβουλο σε μια άλλη παράταξη. Πώς κρίνετε την συγκεκριμένη προεκλογική περίοδο? Εκείνο που μου έχει μείνει σαν μια πολύ μεγάλη απορία ερωτηματικό είναι ότι δεν έχω ακούσει θέσεις και προτάσεις. Δηλαδή, είναι πολύ φυσιολογικό να κάνουν όλη τη δουλειά τους αντιπολίτευση, να κατηγορούν το έργο της νέας δημοτικής αρχής, όποια κριτήρια δικά τους θέλουν. Δεν έχω ακούσει μετά. Ωραία, κατηγορίες. Τι θέλεις να κάνεις, κυρίως πώς θέλεις να το κάνεις, με τι χρήματα, που θα τα βρεις. Διότι από όνειρα, οράματα και φαραωνικά, αν θέλετε, τύπου έργα, έχουμε χορτάσει. Αυτό νομίζω μας έφαγε τις προηγούμενες δεκαετίες. Δεν έχω ακούσει κάποια συγκεκριμένη, υλοποιήσιμη, ρεαλιστική πρόταση, σχεδόν από καμία παράταξη. Και θεωρώ ότι εκείνη που πάσχει όλη αυτή η προεκλογική περίοδος. Είναι η εποχή που ακούμε τα πάντα πια. Μέχρι και ότι θα αποκτήσει θάλασσα η Εσήμη. Θα φέρουμε θάλασσα στην Εσήμη. Ευτυχώς που γνωριζόμαστε, όπως σας είπα και λίγο πριν από τις προηγούμενες δεκαετίες, συγκρινόμαστε και ξέρουμε ο καθένας μέχρι που μπορεί να πλώσει τα πόδια του. Πολλή συζήτηση για αυτήν την πενταετία. Όλοι την χαρακτηρίζουν την πιο κρίσιμη. Αυτή που έρχεται, την πάμε μέλλον. Ναι. Η πιο κρίσιμη πενταετία, αυτοδιοικητικά. Όλοι θέλουν να συμμετέχουν σε αυτές τις εκλογές και καλώς συμμετέχουν όλοι και βλέπουμε και πολύ νέο κόσμο να λέει ναι στην τοπική αυτοδιοίκηση. Ο Γιάννης Ζαμπούκης πώς χαρακτηρίζει αυτή την πενταετία που έρχεται, γιατί είναι τόσο κρίσιμη και γιατί επιμένει να συμμετέχει σε αυτές τις εκλογές για να ολοκληρώσει ποιο είναι το όραμα. Το 19 έλεγα σχεδιάζουμε με επίκεντρο τον άνθρωπο. Ναι. Τώρα το 23 λέω ότι πάμε μέλλον. Πραγματικά μια Αλεξανδρούπολη που είναι στα καλύτερά της, είναι στο επίκεντρο της προσοχής. Το λέω έτσι πολύ λαϊκίστικα πολλές φορές ότι δεν λέει κανένας όχι. Στην Αλεξανδρούπολη από την κεντρική πολιτική σκηνή την σέβονται την Αλεξανδρούπολη, το Δήμο και το Δήμαρχό της.
στην Αθήνα, αντιλαμβάνεστε ότι όλο αυτό το αφήγημα της προοπτικής είναι πραγματικότητα. Δεν μας χωρίζουν περισσότερο από 40 μέρες, προκειμένου να έχουμε το πρώτο δοκιμαστικό του LNG εδώ στην περιοχή, στη γνωστή πλατφόρμα με το γκαζάδικο που θα στηθεί κάποια χιλιόμετρα νοτιοδυτικά της Αλεξανδρούπολης. Το ένα φέρνει το άλλο, το αεροδρόμιο, είδατε με το σιδηρόδρομο, είδατε με το αεροδρόμιο, το λιμάνι θέλω να πω, το σιδηρόδρομο, το αεροδρόμιο. Δηλαδή όλα αυτά τα συγκριτικά πλεονεκτήματα που υπάρχουν, ιδιωτικές δημόσιες επενδύσεις, η ένταξη του LNG φέρνει την παραγωγή ηλεκτρικής ενέργειας. Αλλάζουμε εποχή, φεύγουμε από το λιγνίτη, πάμε στο υγροποιημένο φυσικό αέριο. Γίνεται επίκεντρο του φυσικού αερίου γεωπολιτικά πλέον. Η υπόλοιπη Βαλκανική από εμάς ζητάει και ενέργεια και ηλεκτρική ενέργεια. Οπότε αυτό είναι μια προοπτική της επόμενης πενταετίας που απλά θα είναι τα πρώτα σκαλοπάτια προκειμένου μετά με πολύ γοργά βήματα και με τις αντοχές που θα χρειαστεί να υπάρξουν να φτάσουμε στο τελευταίο, στο πολύ μεγάλο σκαλί που να είμαστε περήφανοι για την Αλεξανδρούπολη έτσι όπως εξελίχθηκε τα τελευταία χρόνια. Πολλοί βέβαια λένε και άνθρωποι της αντιπολίτευσης ότι ο κόσμος δεν έχει καταλάβει τίποτα από όλα αυτά τα σπουδαία και τα σημαντικά. Αρνείται να εμπιστευτεί ο κόσμος γιατί έχει χορτάσει. Επίσης δεν διεκδικήσατε ανταποδοτικά. Από το LNG. Γενικά, από την όποια επένδυση έρχεται στην Αλεξανδρούπολη. Για να διεκδικήσεις ανταποδοτικά θα πρέπει να θεωρήσεις ότι η επένδυση ξεκινάει, λειτουργεί. Όπως θα πρέπει να ξέρεις και το τελικό εταιρικό σχήμα το οποίο θα δεσμεύσει τον αντισυμβαλόμενο στα ανταποδοτικά. Έτσι κι αλλιώς καμία επένδυση που έρχεται σε μια περιοχή και αναμένεται να φιλοξενηθεί για τα πολλά επόμενα χρόνια, τις πολλές επόμενες δεκαετίες, δεν θέλει να αφήσει δυσαρεστημένη ούτε τη διοίκηση της τοπικής κοινωνίας, ούτε φυσικά και τους ανθρώπους της τοπικής κοινωνίας. Νομίζω ότι δεν είναι τόσο σημαντικό να συζητάμε για το τι δεν έχει ανακοινωθεί μέχρι σήμερα, ενώ λίγο πολύ όλοι ξέρουμε ποια είναι τα ανταποδοτικά τα οποία θα παραχωρήσουν οι αντίστοιχα μεγάλες εταιρείες που επενδύουν στην περιοχή μας, όπως γινόταν και τα προηγούμενα έτσι και χρόνια με τις αντίστοιχες πολύ μεγάλες εταιρείες που εδραιώθηκαν εδώ στην Αλεξανδρούπολη. Τώρα, στο κομμάτι της καθημερινότητας, θα ξεκινήσω με την επαφή σας με τον κόσμο. Έχετε έτσι το χάρισμα, και το λέω επίσης αντικειμενικά, να επικοινωνείτε εύκολα και με τους πολύ νεότερους, με τα παιδιά, μέχρι τους γυρεότερους. Τι είναι αυτό που εισπράτεται ξεχωριστά από την κάθε ηλικιακή ομάδα? Τι θέλει ο κόσμος, τι ζητά από το Δήμαρχο, από το Δημοτικό Συμβούλιο? Είναι αυτό που λέω επίσης πάρα πολλές φορές, να χτίζουμε κάθε μέρα σχέσεις εμπιστοσύνη. Ζητάει να τον ακούς, ενσυναίσθηση, να μπαίνεις στο ρόλο του, να το καταλαβαίνεις. Φυσικά θα πρέπει και να κατεβείς αλλά και να ανεβείς αντίστοιχα πολλά επίπεδα όπου χρειάζεται. Αυτό θέλει υπομονή, θέλει καρτερικότητα, θέλει και μια παιδεία να υπάρχει προκειμένου να αντιλαμβάνεσαι. Υπάρχει όλο αυτό όμως στη διάρκεια της τετραετίας ή ξαφνικά παρουσιάζεται 6 μήνες πριν τις εκλογές? Εγώ νομίζω ότι και πριν από τις εκλογές ο ίδιος άνθρωπος ήμουν. Άλλωστε νομίζω ότι ο άνθρωπος είναι αυτό που μετράει. Όποια γραμμή και να τραβήξεις από κάτω, σαν παρονομαστής, είναι η λέξη άνθρωπος και νομίζω ότι δεν είναι θέμα ούτε αν θέλεις να κάνεις κοινωνική πολιτική, ούτε αν θέλεις να κάνεις ακόμα και λαϊκίστικη επαφή με τον ευρύτερο κόσμο, ούτε αν θέλεις να δεις και μεμονωμένα είτε κάποιες ομάδες ευάλωτες, είτε να δεις και άτομα περιπτώσεις μεμονωμένες. Νομίζω ότι η Αλεξανδρούπολη έχει πλέον ανάγκες από πολλές ευάλωτες ομάδες, άστεγους ας πούμε, ή από άλλες ομάδες που δεν είναι έτσι του παρόντος να ανοίξουμε μια συζήτηση που χωράει πάρα πολλές προϋποθέσεις. Όμως υπάρχει η αγάπη για αυτό που γίνεται και αντιλαμβάνεστε ότι όταν έχεις αγάπη τον κόσμο δεν τον ξεγελάς, το καταλαβαίνει και σου το ανταποδίδει με τον δικό του τρόπο. Λοιπόν, σύντομο διάλειμμα για διαφημίσεις και επανερχόμαστε σε πολύ λίγα λεπτά με τον Δήμαρχο Αλεξανδρούπολης και εκ νέου υποψήφιο, τον Γιάννη Ζαμπούκη, για να συζητήσουμε πολλά και ακόμα πιο ενδιαφέροντα. Επιστρέψαμε κυρίες και κύριοι με τον Γιάννη Ζαμπούκη, Δήμαρχο Αλεξανδρούπολης, εκ νέου υποψήφιο δήμαρχο με την παράταξη Δήμος για όλους. Πρώτα εσύ και πάμε μέλλον. Έτσι ακριβώς. Πάμε προς το μέλλον. Πώς το πήρε η νεολαία αυτό το hashtag? Νομίζω ότι είναι σύντομο, είναι κατανοητό και είναι και ξεκάθαρο. Εντάξει, και νομίζω ότι έχει και ουσία. Λοιπόν, ουσία έχουν όλα αυτά που θέλω να συζητήσουμε τώρα και να ξεκινήσω από το καλοκαίρι, το οποίο ήταν ένα από τα καλύτερα καλοκαίρια της Αλεξανδρούπολης με αριθμούς πια.
Φανταστείτε ότι δεν είχαμε χώρο να φιλοξενήσουμε τους τόσους πολλούς φιλοξενούμενους. Δεν υπήρχαν δωμάτια, δεν υπήρχαν ξενοδοχεία, δεν υπήρχαν Airbnb, δεν έβρισκε ο κόσμος τίποτα. Μια υπερκινητικότητα, υπερπληθώρα κόσμου που νομίζω ότι κάποια στιγμή σε στρέσαρε με το να βλέπεις όλους αυτούς να κινούνται και να μετακινούνται, ειδικά στο κέντρο. Σαββατοκύριακο στην παραλία δεν μπορούσες να περπατήσεις. Ήρθε όμως η φωτιά του Αυγούστου και κάπου μας πάγωσε. Ναι. Δεν φύγανε όμως, αρκετοί δεν φύγανε. Δεν φύγανε αρκετοί, δεν αποπειράθηκαν όμως να έρθουν και αυτοί που είχαν κλείσει τα δωμάτια τους και τα ξενοδοχεία τους για το πρώτο, αν θέλετε. Έγινε μια μικρή κοιλιά. 10 ημέρα του Σεπτεμβρίου. Έγινε μια μικρή κοιλιά, γι' αυτό και σταματήσαμε, διακόψαμε την έρευνα ποιοτικών χαρακτηριστικών που είχαμε ως τουριστικό βαρόμετρο ετοιμάσει. Είχαμε ένα δείγμα περίπου 400-600 άτομα, άνθρωποι που ήρθαν εδώ για διακοπές και όταν είχαν το λιγότερο 3 νυχτερεύσεις, θα μας έδιναν μια σειρά από απαντήσεις στην ερωτηματολόγιο, το οποίο θα μας βοηθούσε να δούμε πού χωλένουμε, πού πρέπει να γίνουμε καλύτεροι, πώς είναι οι τιμές μας, πώς είναι τα προϊόντα μας, τα φρέσκα μας που λέμε ότι είναι φρέσκα, πόσο φρέσκα αντιλαμβάνονται, πόσο ευγενικοί, πόσο ωραίοι άνθρωποι είμαστε Αλεξανδρούπολη. Δεν πειράζει, τη μεταφέραμε για το ερχόμενο καλοκαίρι, νομίζω ακόμα πιο δυνατά. Έτσι κι αλλιώς η πτήση της Λάρνακας, και αυτό έτσι έχει σημασία να σας το πω, ήταν προγραμματισμένη για το φετινό καλοκαίρι. Σωστά. Ήρθαν τα groups, κλείσανε όλες τις πτήσεις charter, δεν είχαν που να μείνουν όλοι μαζί συγκεντρωμένα. Οπότε ήρθαν οι πράκτορες και μας είπαν ότι ξέρετε, το ματαιώνουμε, το αναβάλουμε για το ερχόμενο Πάσχα. Οπότε ανανεώσαμε την συμφωνία μας για το Πάσχα του 2024. Το Ηράκλειο πήγε πάρα πολύ καλά εφέτος, είχε 22% περίπου αύξηση κινητικότητα. Πάμε για γραμμή Καλαμάτας, πάμε και για μία γραμμή εξωτερικού. Να μην την πολυπώ και γουρσουδέψω. Δεν έχω και ματάκι εδώ, δεν έχω ματάκι. Και το αεροδρόμιο έχει όλες αυτές τις ωραίες προϋποθέσεις. Μπήκε εκεί η δεξαμενή που έλειπε πάρα πολλές δεκαετίες, η υπόγεια δεξαμενή. Και έλυσε πολλά για προβλήματα. τροφοδοσία αεροπορικού καυσίμου. Είπατε λύση προβλημάτων. Μπορεί να μην είναι σχετικό με την ερώτηση, όμως έλυσε στον πύρινο μέτωπο η τροφοδοσία, έτσι, η κατάσταση πραγματικά που βάλαμε έσωσε με τις την κατάσταση. δεξαμενές. Πραγματικά ήταν δώρο Θεού, πολύ σωστή η σύμβουλη ότι πρέπει να μπουν από τον Δήμο και ας μην είναι αρμοδιότητά του. Καλά, βοηθήσατε και στον κλιματισμό. Εντάξει, άλλο ένα σημείο. Δεν μπορεί να είναι. Όχι, επειδή λέμε για το αεροδρόμιο. Το αεροδρόμιο της Θράκης, το καλύτερο αεροδρόμιο αυτό. Είναι, και γίνεται σπουδαία δουλειά και από τους ανθρώπους του αεροδρομίου. Ο Στέλιος ο Ζαντανίδης κάνει εξαιρετική δουλειά, είναι μαχητής. Να τα λέμε και αυτά. Λοιπόν, επομένως η οικονομία και τα έσοδα και ο τουρισμός, η τουριστική οικονομία πήγε εξαιρετικά καλά. Γιατί στόχος είναι να την επιμικρύνουμε. Έτσι κι αλλιώς τον Ιούνιο. Είναι εφικτό αυτό? Κοιτάξτε, αθλητικός τουρισμός. Στο δεύτερο μισό της θητείας αποδείχθηκε ότι το θέλαμε και το πετύχαμε. Πάρα πολλές αθλητικές διοργανώσεις σε νεκρές τουριστικά χρονικές περιόδους. Ακόμη και το περασμένο Σαββατοκύριακο, τέλος Σεπτεμβρίου, ήταν γεμάτη η πόλη γιατί φιλοξενούσαμε το παγκόσμιο πρωτάθλημα του MMA. Αθλητές από την Ταϊλάνδη, το Καζακστάν, τις ΗΠΑ και τη Μεσογειακή Λεκάνη η πλειοψηφία. Είχαμε πανελλήνιους αγώνες σχολικών πρωταθλημάτων. Ξέρετε, τα παιδιά, οι γονείς τους, οι εκπαιδευτικοί τους, οι προπονητές τους ήταν στο Τέικβοντό, αν θυμάμαι. Πανελλήνια στο βόλεϊ. Εγώ δεν περίμενα, με εντυπωσίασαν πολύ οι βετεράνοι του Στίβου. Επίσης, οι βετεράνοι του Στίβου βαλκανικό από αυτό. Τουρκία, από τις γύρω χώρες. Έβλεπες μεγάλους ανθρώπους σε ηλικία να είναι εδώ, να απολαμβάνουν και το Σαββατοκύριακό τους, το τριήμερο, τετραήμερο. Έγινε δουλίτσα όμως το γήπεδο του Στίβου. Καινούργια όργανα αθλητικά, καινούργια δημοσιογραφικά. Άρεσε σε πάρα πολύ κόσμο που συμμετείχε στους αγώνες αυτούς. Πολύ, κύριε Καλυτερίδου, και θα αρέσει ακόμα πιο πολύ. Εκεί απέναντι είναι η στροφή του Εγνατία. Ξέρετε, έχουμε πάρει τη χρηματοδότηση από το Ταμείο Ανάκαμψης. Εκεί είδαμε μια εντυπωσιακή μακέτα. Περνάμε στο τέλος του Οκτωβρίου. Που αν πραγματικά γίνει έτσι υλοποιηθεί, τι χρονοδιάγραμμα έχει αυτό το έργο? Δεν το θυμάμαι να σου το πω απ' έξω. Συνήθως έχει από 1,5 έως 2 χρόνια υλοποίησης ορίζοντα. Αλλά είναι κάτι που ξεκινάει τώρα. Είναι των επόμενων εβδομάδων. Δεν είναι καν μήνας ο χρόνος που απαιτείται για την έναρξη. Γιατί είναι αυτό ένα πακέτο 4 μεγάλων έργων. Είναι κηποθέατρο, καινούριο θέατρο μέσα στο Πάρκο Προσκόπων, 500 περίπου θέσεων από το 0 από την αρχή. Καινούριο δημοτικό θέατρο, αυτό που έχουμε κάτω από στο ισόγειο του Δημαρχείου. Ολοκένουργιο, ριζική ανακαίνιση μετά από 30 χρόνια. Ολοκένουργια στροφή Εγνατίας, διορθώνοντας όλα εκείνα τα υδραυλικά προβλήματα που υπάρχουν από κάτω. Μια κλίμακα, σκαλοπάτια που θα μπουν μέσα στη θάλασσα, μέσα στον Αιγιαλό, στα πρότυπα άλλων ευρωπαϊκών
χωρών, με ένα φωτογραφικό σταντανέκι, το ηλιοβασίλεμα του θρακικού πελάγους. Και έχουμε επίσης την ενοποίηση των πεζοδρόμων, σε πεζοδρόμους ήπιας κυκλοφορίας κάτω στην παραλία, όπως κάναμε περίπου στο εμπορικό ή για άλλους ιστορικό κέντρο. Και αν δεν ξεχνάω, έχουμε τις αποθήκες. Προστίθενται άλλες 2 αποθήκες. Όλα αυτά είναι ένα πακέτο περίπου 4 εκατομμύρια ευρώ. Ταμεία ανάκαμψης. Ξεκινάμε. Εβδομάδες είναι για να υπογράψουμε τελική σύμβαση. Είμαστε μεταξύ προσωρινού και οριστικού αναδόχου και νομίζω ότι είναι ένα πάρα πολύ όμορφο έργο, θέλω να πω, που έχει την αντιστοιχεία του με τις αθλητικές εκδηλώσεις. Έρχονται οι αθλητές, μένουν ευχαριστημένοι από την οργανωτικότητα που έχει ο Δήμος με τις αντίστοιχες ομοσπονδίες που διοργανώνουν αυτά τα αθλητικά events και έχει πολλές ομορφιές η πόλη σαν πρώτη εικόνα για να δεις και να απολαύσεις. Υποδομές τώρα, αφού λέμε για τον αθλητισμό, πολύ μεγάλη συζήτηση για το νέο κλειστό γυμναστήριο. Είναι αυτονόητο. Όταν θέλουμε μεγάλες διοργανώσεις και μεγάλους αγώνες, δεν μπορεί να είμαστε ούτε με το Παρασκευόπουλο, ούτε με αυτά τα γήπεδα τένις. Έχουμε το κολυβητήριο. Επίσης, κάναμε το χειμώνα το Πανελλήνιο Πρωτάθλημα Άνδρων Γυναικών. Άλλη μια πολύ μεγάλη και σπουδαία διοργάνωση. Εκατοντάδες επισκεπτών και φιλοξενουμένων εδώ στην περιοχή μας μέσα στον Φεβρουάριο μήνα. Νεκρός μήνας, όπως και στις σχολικές γραμμές και πολλά. Αλλά με τις ώρες θα μπορούσα να σας μιλώ για τον αθλητισμό, γιατί έχουμε δουλέψει πάρα πολύ. Έχουμε συστήσει στην Αλεξανδρούπολη παντού, κυρίως στα Βαλκάνια. Βουλγαρία, Ρουμανία, Σερβία, Κύπρος είναι το προϊόν αυτών των επισκέψεων στις τουριστικές εκθέσεις. Συστηνόμαστε, καλλιεργούμε τις σχέσεις και αυτές χρόνο με το χρόνο αποδίδουν. Είπατε κλειστό γυμναστήριο. Εγώ συμπληρώνω και 8 γήπεδα τένις. Είναι αυτά τα 2 που λείπουν προκειμένου να πάμε σε ανώτερο επίπεδο. Να ξεφύγουμε από τους περιφερειακούς αγώνες, τους αγώνες Βορείου Ελλάδος, να ξεφύγουμε, αν θέλετε, και από τα πανελλήνια πρωταθλήματα και να πάμε στα Βαλκάνια, γιατί όχι και στα ευρωπαϊκά. Και ένα τρίτο. Προθερμαντήριο, 25 πισίνα και αυτή μπαίνει σε χρηματοδότηση μέσω του ΕΣΠΑ, ακριβώς δίπλα στο υπερσύγχρονο κλειστό κολυβητήριο που έχουμε, προκειμένου πλέον και επισήμως και αγώνες πόλο και αγώνες κολύμβησης, όχι μόνο πανελλήνιους, αλλά και βαλκανικούς και ευρωπαϊκούς. Αυτός είναι ο στόχος. Σιγά σιγά η Αλεξανδρούπολη, εξαιτίας των νέων ολοκέντριων αθλητικών υποδομών που θα διαθέτει το επόμενο άμεσο χρονικό διάστημα, γιατί αυτά δεν είναι όνειρα. Είναι έργα που είναι χρηματοδοτούμενα. Μόνο που θα πρέπει να γίνουν να υλοποιηθούν τόσο σωστά, ώστε να μην αντιμετωπίζουμε προβλήματα ανασυχνά χρονικά διαστήματα. Όλα, κυρία Καλτερίδου, ξεκινάνε από το αν έχεις τα λεφτά. Και δεν ξεκινάμε να υλοποιούμε κάτι αν δεν έχουμε χρήματα. Από την περιφέρεια είναι τα χρήματα για το κλειστό γυμναστήριο της Αλεξανδρούπολης. Από το νέο ΕΣΠΑ είναι τα χρήματα για το προθερμαντήριο δίπλα στο κολυβητήριο της Αλεξανδρούπολης. Επίσης από το νέο ΕΣΠΑ, τώρα που ξεκίνησε, έχουμε υποβάλει, έχουν εγκριθεί και είναι πάρα πολύ σημαντικό να το μοιραστώ και μαζί σας και με τους τηλεθεατές μας. Έχουν εγκριθεί αυτές οι 3 νέες αθλητικές επενδύσεις από το ΕΣΠΑ που ανοίγει της επόμενης πενταετίας. Ναι. Φαντάζεστε δίπλα στο Αρχαιολογικό Μουσείο 8 ολοκαίνουργια γήπεδα τένις με τις αντίστοιχες υποδομές εκγύμνασης, φιλοξενίας και αναψυχής που πρέπει να έχει ένας μοντέρνος ευρωπαϊκός αθλητικός χώρος. Άρα δίπλα στο Αρχαιολογικό Μουσείο αυτό θα γίνει? Αυτό θα γίνει. Αυτό θα γίνει ακριβώς. Το είχαμε προσπαθήσει να το περάσουμε και την προηγούμενη τετραετία. Υπήρχε η γνωστή ιστορία της αριθμητικής πλειοψηφίας. Αν είπανε όχι, δεν ξαναπέρασε ποτέ. Οπότε τώρα που μας δίνεται η ευκαιρία με τη νέα πενταετία, νομίζω ότι είναι τα έργα τα οποία έσχελως τα έχουμε βάλει, έχουν εγκριθεί. Άρα θεωρήστε δεδομένο ότι τα επόμενα χρόνια θα φιλοξενήσουμε πολύ μεγάλους και κυρίως πολύ ωραίους αγώνες. Γιατί το παλιό υπάρχει και συμμετοχή εκεί από τον κόσμο. Το παλιό κολυμπητήριο, η ίδια πάλι απάντηση. Συμμαχική αντιπολίτευση είπε όχι 2 φορές στο να γίνει ο συγκεκριμένος εσωτερικός χώρος του παλιού κολυμπητηρίου, ένας χώρος ταρτάν, άθληση με το δύστιχο πράσινο γκαζόν και όλα τα χαμηλά άνθη και φυτά που χρειάζονται, και ο παλιός χώρος των ποδητήριων να γίνει ένας χώρος αίθουσας βαρών. Σήμερα δεν έχουμε αίθουσα βαρών. Οι αθλητές μας παράτυπα, δεν μπορώ παράνομα και εκτεθώ δημόσια, κάνουν ασκήσεις βαρών σε μία αίθουσα που δεν έχει ούτε προδιαγραφές υγιεινής, ούτε κυρίως κανόνες ασφαλείας. Οπότε αντιλαμβάνεστε το όχι πόσο σκληρό και πόσο 2 φορές κάνει κακό στην αθλητή όσα νεολαία. Αποθήκες ΚΙΔΕΠ. Μου το θυμίζετε ευχάριστα, γιατί κυκλοφορεί τώρα και προεκλογικά ένα βιντεάκι που λέει τι έλεγα το 19. Δεν σταμάτησα ποτέ να αγωνίζομαι από το 19. Ένα πολυσύνθετο ιδιοκτησιακό καθεστώς, αρκετοί ιδιοκτήτες και αρκετοί επάνω οι εμπράγματοι δανειστές. Ναι, εμείς το γνωρίζαμε. Εσείς δεν το γνωρίζατε, θα ρωτήσει κάποιος, όταν λέγατε πριν από 4 χρόνια ότι πάμε να αλλάξουμε? Πριν το ανακοινώσουμε
είχα έρθει ήδη σε επαφή με τους ιδιοκτήτες και είχαν όλη την καλή θέληση, ήταν καλοπροαίρετοι, πρόκειται να το δώσουν. Ξέρετε, κανένα ιδιοκτήτη που έχει δώσει πόσα εκατομμύρια ευρώ να το αγοράσει και δεν έχει δει ούτε μία μέρα λειτουργίας, κάτι να γίνεται, να αποκτάει, να αυγατίζεται η αξία του, αν θέλετε να σας το πω. Προφανώς και χάρηκε αυτή την πρόταση, γιατί ξέρει ότι είναι ασφαλής επενδυτής ο Δήμος Αλεξανδρούπολης. Αυτό που του λείπει είναι να έχει την ιδιοκτησία. Οπότε ήρθαμε σε επαφή, συμφωνήσαμε με την πλειοψηφία των συνιδιοκτητών. Ένας ακόμη συνεταίρος, συνιδιοκτήτης απουσιάζει από το παζλ προκειμένου να συμφωνήσει. Θεωρούμε ότι θα επέλθει αμεσότατα και συμφωνεί αυτή. Οπότε θεωρώ ότι το επόμενο είναι υδραυλικές, ηλεκτρολογικές, μέσα βελτιώσεις, εγκαταστάσεις από την αρχή. Το κέλυφος παραμένει όπως είναι του συγκροτήματος, χωρίσματα πολλά, μικρές αγορές, Μοδιάνου για όσους από τους τηλεθεατές μας την έχουν επισκεφθεί, αλλά όχι το ευρωπαϊκό επίπεδο. Εμείς λίγο πιο γραφικά, λίγο πιο κοντά στην καθημερινότητα και την πραγματικότητα μιας περιφερειακής πόλης. Είναι δίπλα στο λιμάνι, δίπλα στο γαλλικό σταθμό, πάρα πολύ κοντά, περιπατητικά, με την υπόλοιπη παραλιακή ζώνη της Αλεξανδρούπολης. Οπότε νομίζω και κρέας και ψάρι και φρούτο και λαχανικό και λουλούδια, όλα αυτά που μια σκεπαστή αγορά μιας παραθαλάσσιας πόλης θα πρέπει να έχει. Πολύ μεγάλη συζήτηση επίσης γίνεται αναφορικά με το κυκλοφοριακό. Το καλοκαίρι στενάζει πολύ, το αντιλαμβάνεστε κι εσείς. Χειμώνα καλοκαίρι, εγώ θα έλεγα. Κυρίως το καλοκαίρι, όταν ο κόσμος επιστρέφει από τη θάλασσα, είναι οι ώρες εκείνες οι απογευματινές, κυρίως μέχρι και το βράδυ, που βογκάει το κέντρο. Θέσεις στάθμευσης δεν υπάρχουν. Αργούμε να μπούμε, για να λέμε και αλήθειες, στη λογική του ποδηλάτου και του «έλα μωρέ, πάμε να περπατήσουμε 8 λεπτά, 10 λεπτά και θα γίνει». Δηλαδή, δεν είναι κάτι, δεν είναι απόσταση. Δεν ξέρω πού θα πάει αυτό. Καταρχήν, σε σύγκριση με αυτό που παλάβουμε το 19, έχουμε 2 επιπλέον χώρους στάθμευσης. Έτσι. Ένας είναι αυτός που βελτιώθηκε η ποιότητα της φιλοξενίας των αυτοκινήτων, φωτίστηκε, για να μην έχουμε άλλα. Έγινε ασφαλτός, που αναφέρομαι στον χώρο της παλιάς ηχθιαγοράς, και έρχεται ένας που προστίθεται τις επόμενες εβδομάδες, αυτός κάτω από το εκδοτήριο του ΟΣΕ. Μεγάλη έκταση. Που άτυπα ήδη λειτουργεί. Λειτουργεί ως ελεύθερος χώρος παρκαρίσματος. Τυπικά όμως εκκρεμεί να γίνει η κυρίως συμφωνία και ασφαλτός στο ΟΣΕ. Τα έχουμε βρει με την αντίστοιχη διοίκηση του ΟΣΕ. Υπήρχαν και αντίστοιχες θέσεις που ήταν διαθέσιμες από το πάρκινγκ του Εγνατία. Μπήκε η δημοτική συγκοινωνία. Βοήθησε πάρα πολύ. Νομίζω ότι είναι, αν με ρωτήσει κάποιος τι είναι αυτό που ξεχωρίζει από την τετραετία που προηγήθηκε, είναι η δημοτική συγκοινωνία. Γιατί στην πράξη απορροφήθηκε αμέσως από τους κατοίκους. Δώσαμε πρώτο χρόνο δωρεάν, το δοκιμάσαν δρομολόγια, τα συνδυάσαν, τα μάθανε καθαρά στο μυαλό τους. Οπότε τώρα με το οικονομικότερο κόμιστρο που έχουμε σε όλη τη χώρα, μόλις 40 λεπτά από την αφετηρία της διαδρομής, που μετακινούνται όλοι άπαντες. Εγώ χαίρομαι με τους δημοτικούς υπαλλήλους το μεσημέρι 3 η ώρα που παίρνουν ακριβώς τη γραμμή από κάτω για να μετακινηθούν, και αντίστροφα έρχονται και με την πρώτη γραμμή την πρωινή. Βοήθησε πάρα πολύ η δημοτική συγκοινωνία. Μαθαίνουμε επίσης από τις παρατηρήσεις, πολύ εύστοχα, αρκετά mail τώρα τελευταία, ότι τώρα το καλοκαίρι το δρομολόγιο δεν πρέπει να τελειώνει στις 10. Βάλτε το και Σαββατοκύριακο και βάλτε το και 12 και 1, προκειμένου να παρατείνουμε την απόλαυση της βόλτας κάτω στην παραλιακή. Ήταν μια πάρα πολύ ωραία πρόταση και νομίζω ότι θα είναι το πρώτο πράγμα που θα βελτιώσουμε στην δρομολόγηση των νέων λεωφορειογραμμών που θα μπουν. Γιατί τώρα η σύμβαση είναι προς το τέλος, νομίζω να ξεκινάει και πάλι από το Νοέμβριο. Και φυσικά ποδήλατο. Αστική βιώσιμη κινητικότητα δεν γίνεται μονάχα με το ποδήλατο παρκαρισμένο στην είσοδο της πολυκατοικίας. Πρέπει να το χρησιμοποιούμε και πρέπει να το χρησιμοποιούμε οικογενειακά. Γι' αυτό και μοιράσαμε ποδήλατα για παιδιά στην εβδομάδα αστικής βιώσιμης κινητικότητας πριν από 15 περίπου μέρες. Δεν το έχει το Βαλάντιο να του περισσεύει η οικογένεια. Της το έδωσε ο Δήμος. Της το έδωσε με τη βοηθητική ρόδα και με όλη την εξέλιξη καθ' ύψους που πρέπει να έχει το ποδήλατο, προκειμένου σιγά σιγά και οι οικογένειες να μετακινούνται ομαδικά, παρέα, με τα ποδήλατά τους οικογενειακά, αλλά και να αποτελούν και παράδειγμα προς μίμηση. Και για αυτούς που το έχουν και βαριούνται, και για αυτούς που το φοβούνται, πώς θα ισορροπήσουν ή πώς θα μετακινηθούν με ασφάλεια. Και γενικότερα νομίζω ότι με αυτού του τύπου τα παραδείγματα, όπως και με το δικό μου παράδειγμα, που χρησιμοποιώ ποδήλατο για τις μετακινήσεις μου μέσα στην πόλη, μπορούμε να γίνουμε έτσι ένα καλό πρότυπο και σιγά σιγά να αλλάζουμε την νοοτροπία. Γιατί τα πάντα ξεκινούν και τελειώνουν στην αλλαγή της νοοτροπίας, το πώς θα μετακινούμαστε μέσα στην πόλη.
Κεφάλαιο καθαριότητα. Μεγάλη συζήτηση και προτεραιότητα η καθημερινότητα, αλλά μέσα στην καθημερινότητα είναι η καθαριότητα. Εγώ αυτό που έχω διαπιστώσει είναι ότι δεν υπάρχει... δεν θα βρω τη σωστή λέξη συνεργασία. Τώρα. Δεν είναι η συνεργασία. Ίσως ο κόσμος δεν είναι σωστά ενημερωμένος για το τι πρέπει να κάνει. Απαρχιωμένος ο κανονισμός, δεν καταφέραμε να τον αλλάξουμε. Τι θέλω να πω, νομίζω... ότι όταν εγώ βλέπω ότι η γειτόνισσα ή το γείτονα να προτιμά να πετάξει τα καθημερινά του σκουπίδια και όχι της ανακύκλωσης, στον κάδο της ανακύκλωσης, γιατί τον βοηθάει το πεντάλι και δεν θα βάλει το χέρι του για να ανοίξει τον κάδο, εμένα με προβληματίζει. Αυτά είναι τα εύκολα, κυρία Καλυτερίδου. Όταν βλέπω το γείτονα να κλαδεύει τα δέντρα του, τα πετάει έξω, έρχεται το φορτηγό του Δήμου, μαζεύει τα κλαδιά και σε 2 ώρες υπάρχει νέα στίβα από άλλον γείτονα, εκεί... Λοιπόν, αυτή είναι η αλλαγή της νοοτροπίας και όπως πολύ σωστά επισημαίνεται ενημέρωσης. Έχω ένα πρόσφατο παράδειγμα μέσα στην εβδομάδα που ένας κύριος απορούσε γιατί τον ενέγραψε η Δημοτική Συγκοινωνία. Η αστυνομία δεν γνώριζε ότι τα κλαδιά δεν είναι αστικό απόβλητο, δεν είναι οικογενειακό απόβλητο, δηλαδή δεν είναι τα απορρίμματα που βγάζει ένα νοικοκυριό και θεωρούσε ότι ήταν δεδομένο πως πρέπει να περάσουν τα απορριμματοφόρα του Δήμου ή τα αντίστοιχα φορτηγάκια του να τα πάρουν και να τα μεταφέρουν σε κάποιο σημείο. Είναι θέμα ενημέρωσης, είναι και θέμα παλιάς κοπής. Έχουν αυτή τη συνήθεια να μην μπαίνουν στις νέες προτάσεις που γίνονται για πιο οργανωμένη καθαριότητα και ανακύκλωση την καφέ που λέμε τώρα στα πιο ιδιαίτερα αστικά απόβλητα. Νομίζω ότι η εικόνα δεν είναι του 19 και του 20, είναι πολύ καλύτερη, είναι πολύ βελτιωμένη σε σύγκριση με την αφετηρία της αυτοδιοικητικής μας θητείας. Πήραμε μετά από πάρα πολλά χρόνια 8 επιπλέον απορριμματοφόρα. Αυτά είναι βήματα εξέλιξης και προς το καλύτερο. Διαρκώς έχουμε ανθρώπους, εποχιακό ανθρώπινο δυναμικό προσωπικό που συνδράμει με τη βοήθειά του στο να κυκλοφορούν όσο γίνεται περισσότερα δρομολόγια κτλ. Είναι θέμα συνεργασίας, ειδικά το καλοκαίρι που ο Βόρειος Εύρος κατεβαίνει σε αυτή τη δεύτερη εξοχική κατοικία. Έρχεται Παρασκευή κάνει το καθάρισμά του, βγάζει ότι είναι άχρηστο, το παρατάει, κλαδεύει, το παρατάει. Σαββατοκύριακο δεν δουλεύει η καθαριότητα τόσο απομακρυσμένα. Οπότε Παρασκευή, Σάββατο, Κυριακή είναι ένα άσχημο θέαμα. Είμαστε εκτεθειμένοι αναγκαστικά και τη Δευτέρα ξανά από τα ίδια μπαίνει σε μία. Ναι, εγώ δεν μπορώ να ακούω τον εκάστοτε δημότη να κάνει κριτική για κάτι που είναι υπεύθυνος και αυτός. Ατομική ευθύνη. Σε όλα είναι οι λέξεις αυτές. Δηλαδή το συζητάω πάρα πολύ και στις παρέες μου και με τους φίλους μου και με τους συναδέλφους μου. Μας κάνει φοβερή εντύπωση. Δηλαδή είναι 3-4 σημεία εκεί, στα Δίκελα, στη Μεσημβρία, στον Άη Γιώργη, στα Πέτρινα. Στα Πέτρινα 2 μάλιστα σημεία. Το άσχημο είναι ότι αρχίζονται σιγά-σιγά και μέσα στον αστικό ιστό στην πόλη. Πήγα προχθές Βενιζέλου με βουλγαροκτόνο με βυσβίζει, αν θυμάμαι σωστά. Πραγματικά μια μικρή χωματερή. Δεν τρέπονται αυτοί οι άνθρωποι που τα παρατάνε εκεί τα σκουπίδια. Μίλησα με τη γειτονιά, κατέβασα ανθρώπους από τα μπαλκόνια της πολυκατοικίας. Ποιοι είναι, δεν μπορεί να μην δεν έχετε δει ποιος τα ρίχνει αυτά τα πράγματα. Η απάντηση είναι γενική, αόριστη, έρχονται από άλλες γειτονιές. Νομίζω ότι συνωμοσιολογικά και μόνο γνωρίζαν, αλλά θεωρούν όλοι ότι είναι κακό να καρφώσεις, σε εισαγωγικά τη λέξη, το γείτονα. Δεν παρεξηγηθώ, το γείτονά σου που έχει μια σταθερή συνειδιοκτησία στην περιοχή εκείνη. Είναι θέμα, δεν ξέρω τι θέλουμε. Νομίζω ότι πρέπει να εκπαιδεύσετε, να δώσετε σαν Δήμος έμφαση στα παιδιά, στα σχολεία. Προς αυτή την κατεύθυνση. Το λέω από προσωπική πείρα. Δεν τολμάω να δεν κάνω ανακύκλωση ή οτιδήποτε. Έχω τον αυστηρότερο κριτή δίπλα μου. Μου λέει μαμά, όχι αυτό εδώ, εκεί. Μα πόσο χαρούμενο είναι να ακούσει ένα παιδί, ένα εγγονάκι να λέει παππού, γιαγιά, μαμά, μπαμπά. Αυτό δεν το πετάμε εδώ. Το πετάμε σε αυτόν τον κάδο. Γιατί είναι ανακυκλώσιμο και πρέπει να πάει χαρτί, γυαλί, ό,τι άλλο είναι. Όπως πρέπει να δοθεί μεγάλη έμφαση σε αυτό το κομμάτι, αν θέλουμε να λέμε ότι είμαστε μια σύγχρονη πόλη που θέλει να πάει στο μέλλον. Κανένας νόμος δεν μπορεί να μας υποχρεώσει το πώς θα κρατάμε καθαρή την πόλη μας, αν οι ίδιοι δεν έχουμε εκπαιδευτεί από μικροί ή αν οι ίδιοι δεν θέλουμε να αλλάξουμε την οτροπία, το πώς βλέπουμε την καθαριότητα γύρω μας. Πώς οραματίζεται ο Γιάννης Ζαμπούκης στην Αλεξανδρούπολη σε 5 χρόνια, στο τέλος, ας πούμε, της επόμενης αυτοδιοικητικής θητείας, αν ο κόσμος σας επιλέξει να είστε δήμαρχος? Λίγο πολύ αυτά που περιγράψαμε. Δηλαδή, πολύ θα ήθελα να δω γεμάτο το Αλτίν Αλμάζι, γεμάτο το Κηποθέατρο, γεμάτο το Δημοτικό Θέατρο, να κάθονται με τις ώρες νεαρά ζευγάρια αλλά και άνθρωποι μεγάλης ηλικίας, να χαζεύουν το ηλιοβασίλεμα στη στροφή του Εγνατία, να γίνεται ένα σουλατσάρισμα, μια πολύ ωραία βόλτα όπως όλες οι μεγάλες πλατείες
κάτω στην παραλιακή, να αποκτήσει έτσι ζωντάνια κάτω εκεί η σειρά με τις αποθήκες στο λιμάνι, είτε είναι καφέ, είτε είναι συνάθρηση, είτε είναι θέατρο, είτε είναι κινηματογράφος, να υπάρχει μια περιπατητική όμορφη διαδρομή να καταλήγει σε αποθήκες της ΚΙΔΕΠ, αθλητικοί αγώνες γεμάτα να είναι τα γυμναστήριά μας, και το κολυβητήριο και το κλειστό γυμναστήριο και το Παρασκευόπουλος που έχει προοπτική να γίνει ένας μικρότερος χώρος δίπλα, επίσης με ένα μικρό αποθεμαντήριο, να πάρει και αυτό τη δική του έτσι, δυναμική από μόνο του. Τα γήπεδα τέννις. Οικισμοί. Οικισμοί. 5 πλατείες κάναμε με το καλημέρα. Αυτό που σας είπα και στην αρχή της συζήτησής μας. Αξιοποιήσαμε όλα τα χρηματικά εργαλεία. Είχαμε την πληροφορία, ένα leader που ανοίγει, που σου δίνει τη δυνατότητα να κάνεις σε παραθαλάσσιες εισαγωγικά περιοχές πλατείες. Και βάλαμε μέσα και την Μάκρη, βάλαμε και τα Λουτρά, βάλαμε και την Άνθια και εκεί κοντά βάλαμε και τα Δίκελα, βάλαμε και τον Πέπλο. Εντάξει, 5 πλατείες νομίζω σε μια θητεία δεν υπάρχει άλλη διοίκηση που να τα καταφέρει. Όπως και 83 παιδικές χαρές, έτσι. Άλλοι δήμοι βλέπω τώρα στο διαδίκτυο που περηφανεύονται, έτσι, γιατί έχουν 3 και 4 και 5 καινούργιες παιδικές χαρές και εμείς έχουμε κάνει πανελλαδικό ρεκόρ. 83 αθρηστικά. Με 2 μάλιστα, οι οποίες να είναι και χαρακτηριστικές, να είναι καινούργιες, να είναι εμβληματικές, να είναι μεγάλες. Η μία μέσα στο πάρκο Εγνατία, που είναι μέσα δίπλα ακριβώς στο αναψυκτήριο που υπάρχει, και η άλλη δεύτερη που είναι σαν ένα καράβι δίπλα στο σκυλόπαρκο. Ναι. Και το σκυλόπαρκο είναι καινούργιο. Εκεί πήρε ζωντάνια η παραλιακή. Κατέβηκαν οι οικογένειες με τα παιδιά, κατέβηκαν με τα ποδήλατα, κατέβηκαν με τα σκυλάκια τους, πήγαν στο σκυλόπαρκο δίπλα. Υπάρχει ένα πολύ όμορφο αμφιθέατρο, αυτό του Αγίου Έφλου, και αυτό είναι αποτέλεσμα σκέψης και βασανισμού. Το πώς μπορούμε εκείνο το χώρο να το αξιοποιήσουμε. Και κάναμε μια σειρά από πολύ όμορφες παρουσιάσεις στην Ναυτική Εβδομάδα. Και η Ναυτική Εβδομάδα είναι ένας νέος θεσμός. Ουσιαστικά νέος θεσμός. Γιατί είχε 22-23 χρόνια στην Αλεξανδρούπολη να υπάρχει μια τέτοια γιορτή, να χαίρεται την αυτοσύνη της. Που αγκαλιάστηκε πολύ και από τους πολίτες και από τους τουρίστες. Από τα πολύ όμορφα events, γιατί είναι και η διάθεση καλοκαιρινή, είναι και η υποπλατεία πραγματικά παίρνει ζωή και ζωντάνια. 7 μέρες γεμάτες με μουσική, με χορό, με επιδείξεις. Αν δεν είχαμε COVID, κυρία Καλεντερίδου, νομίζω ότι πραγματικά θα είχαμε κάνει πολύ σπουδαία πράγματα. Γιατί πολιτιστικό προϊόν, τουριστικό συνάμα είναι και αυτό το καρναβάλι των Φερών. 3 χρόνια δεν καταφέραμε COVID. 4η χρονιά όμως είδατε μια καρναβαλική παρέλαση, η οποία δεν ήταν το επίπεδο των προηγούμενων χρόνων. Έτσι, ήταν μια καρναβαλική παρέλαση με καλλιτεχνήματα, με πάρα πολύ συμμετοχή κόσμου που ήταν διψασμένος να περάσει καλά, έτσι, και να ευχαριστηθεί και να εκείνη τη μέρα και να θυμηθεί μια ωραία κατάληξη, μια εξαιρετική συναυλία στα πρότυπα της νεολαίας που ακούει τους συγκεκριμένους καλλιτέχνες, διαρκώς μεγάλες σκηνές, διαρκώς κόσμος που διψάει, που θέλει να βγει έξω, να συνομιλήσει, να αναστραφεί, να ανανεωθεί εσωτερικά. Διψάει ο κόσμος για πολιτισμό, Λοιπόν, τι γεύση σας άφησε αυτή η τετραετία? Τι γεύση μου άφησε αυτή η τετραετία? Νομίζω ότι δεν έχω ολοκληρώσει ακόμη το τι γεύση μου άφησε. Νομίζω ότι είναι οι πρώτες γουλιές, γιατί έχουμε πολλά ακόμα να πάρουμε σαν γεύση, είτε είναι ποτό, είτε είναι φαγητό. Δηλαδή, νομίζω ότι είμαι ακόμα στο ξεκίνημά μου. Έχω αποκτήσει αυτή την ελάχιστη εμπειρία που θέλει με όλο το επαγγελματικό παρελθόν και την όποια καλλιέργεια. Είναι, και νομίζω ότι έχω πολλά ακόμα να δώσω. Θεωρώ ότι είμαι στο ξεκίνημα και γι' αυτό και δεν σας απαντάω έτσι κυριολεκτικά τι ακριβώς γεύση, αν είναι γλυκιά, αν είναι πικρή. Μια δύσκολη περίοδος, όπως την αξιολογήσαμε λίγο νωρίτερα μαζί. Τώρα, την Κυριακή ο κόσμος πρέπει να πάει να ψηφίσει. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Θα είναι μεγάλο. Θα είναι άσχημο να δούμε αυτό το 50%. Δεν θέλουμε να δούμε 50% στην τοπική αυτοδιοίκηση. Υπάρχει διαφορία, δυστυχώς. Υπάρχει διαφορία. Και όποιο προσκλητήριο και να κάνεις όποιο κίνητρο και να δώσεις, νομίζω ότι όλοι αφήνουν το τυχερό τους να το επιλέξει κάποιος άλλος. Πώς θα προσκαλέσετε τον κόσμο για την Κυριακή και γιατί να επιλέξουν το ψηφοδέλτιο της παράταξης Δήμος για Όλους πρόταση? Μα με όλα αυτά που περιγράψαμε λίγο πριν. Επιγραμματικά. Να έρθουν να τα συνεχίσουμε μαζί. Είναι κρίμα να διακοπούν, είναι κρίμα να αλλάξουν, είναι κρίμα να μην γίνουν, είναι κρίμα να χαθούν. Αυτό. Πρέπει να το πάμε μαζί. Η Αλεξανδρούπολη δεν έχει απλά μόνο αύριο, έχει ακόμα περισσότερο και πάρα πολύ κυρίως μέλλον. Και αν θα μιλούσατε τώρα στις τηλεθεάτριες και στους τηλεθεατές, τι θα βάζατε μπροστά σαν προτεραιότητα? Αυτό που είπαμε και στην αρχή της ζήτησης, ότι είναι η ασφάλεια το ζητούμενο πλέον. Έτσι όπως δοκιμάζονται οι πόλεις κράτη από τις φυσικές καταστροφές και μετά από τα δικά μας τα μυαλά και τις συμπεριφορές, νομίζω ότι η ασφάλεια είναι πλέον το ζητούμενο.
κανένας μόνος του, κανένας ανασφαλής δεν πρέπει να μένει από εδώ και πέρα. Και θα πάμε όλοι μαζί. Πάμε μαζί. Για το μέλλον. Πάμε μέλλον. Λοιπόν, καλή επιτυχία. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Θα είμαστε εδώ να τα λέμε. Οι επόμενες ώρες είναι πολύ κρίσιμες. Την Κυριακή σίγουρα θα είναι μια έντονη μέρα από την ώρα που θα αρχίσουν τα αποτελέσματα. Εμείς θα έχουμε και ζωντανή εκπομπή, άλλωστε θα τα πούμε και από κοντά και εκείνο το βράδυ. Πραγματικά καλή επιτυχία για το καλό αυτού του τόπου. Περιμένουμε, ξέρετε, να πράξεις πια από όλους που μάχονται για το καλό του τόπου και θα είμαστε κι εμείς πολύ αυστηροί κριτές. Για όλα αυτά που υπόσχονται όλοι, θέλουμε να τα δούμε στην πράξη. Ευχαριστώ πολύ για τις ευχές, τη φιλοξενία, τη θετική ενέργεια που μεταδίδεται. Κοντή γιορτή, Κυριακή. Έτσι είναι. Λοιπόν, κάπου εδώ, κυρίες και κύριοι, θα σας αφήσουμε. Είναι η τελευταία εκπομπή της εβδομάδας αυτής, της πιο κρίσιμης. Με την ελπίδα ότι θα έχετε κατασταλάξει όλοι και την Κυριακή θα συμμετέχετε σε αυτή τη γιορτή της Δημοκρατίας που αφορά στην τοπική αυτοδιοίκηση και είναι η καθημερινότητά μας, κακά τα ψέματα. Καλό βράδυ σε όλους και καλό βόλι.